Άρη, θες να πεις κάτι? Να πω. Θα ήθελα να μιλήσω με την ευρωπαϊκή γλώσσα και να κάνει τη μετάφραση αυτόματα ο Φάνης. Βέβαια έχουμε να βρούμε το μικρόφωνο, αλλά θα την κάνω. Μέσα μου κυριαρχούν αντιφατικά συναισθήματα. Διότι για πρώτη φορά φόβος και χαρά συνυπάρχουν. Είναι μεγάλη τιμή για μας. Για μας. Τελεία. Τεχνική. Άφησε μια τελεία.